η Όλγα Λαβαζάνη την συνάντησε. Έχουμε έρθει στην μπουτίκ τα καλύτερά μας χρόνια. Τέος κομμωτήριον in μπουτίκ, ναι. Έχεις το σύριαλ, έχεις την εκπομπή, τις μαμάδες. Και με το μικρό παιδί στο σπίτι θα προσπαθείς να τα προλάβεις όλα. Σε αγχώνει αυτή η καθημερινότητα? Πολλές φορές με δυσκολεύει φυσικά, γιατί είναι πολλά πράγματα που πρέπει να θέρσεις πέρας υπό το πρίσμα το ότι η προτεραιότητα είναι πάντα το παιδί. Νιώθω πολύ καλά με τις επιλογές μου, γίνανε με κόστος αλλά και με πολύ χαρά και έχουμε βρει μια καινούργια ισορροπία πάρα πολύ ωραία, στην οποία είμαστε και οι δύο και οι τρεις γεμάτη και ισορροπημένη. Και όλοι μου λένε, γιατί αφήνεις το θέατρο, το παιδί θα μεγαλώσει, θα το συνηθίσει, αυτή είναι η δουλειά σου. Μπορεί εγώ να πιέστηκα μέσα σε αυτό. Ξέρεις, την ώρα που έπρεπε να τον χαιρετήσω, που ήταν η ώρα πολύ κοντά στο βραδινό ύπνο, ήταν πολύ ψυχοφθόρο. Το παιδί είναι μικρό και ξέρω ότι με έχει, ξέρεις, πολύ μεγάλη ανάγκη. Σίγουρα το θέατρο δεν με έχει καμία. Στις μαμάδες, πώς αισθάνεσαι? Πάρα πολύ χαρούμενη. Δεν θέλω να σταματήσω ποτέ. Δεν το περίμενα. Σταματήν. Μη και δεν έρθεις. Τώρα, μόλις τελειώσει η συνέντευξη, θα σε πάρω τηλέφωνο. Σε περιμένω. Εσύ. Αλίμονο αν δεν έρθεις εσύ. Είδωλο με τρία παιδιά. Σε παρακαλώ, θέλουμε να μας τα πεις. Σου κάνει εκπλήξεις γενικότερη? Δεν μου κάνει πάρα πολλές. Η τελευταία ήταν, νομίζω, που ήρθε κατάκοπος και άυπνος ξαφνικά από Θεσσαλονίκη σε ένα παιδικό πάρτι Κυριακή πρωί. Και κάναμε και δήμο τον Αριώνα. Α! Ο μπαμπάς.